Καλώς όρισες στο κανάλι της φυσικής. Στα 1865, ο Σκοτσέζος φυσικός James Clerk Maxwell εισήγαγε τις 4 αυτές εξισώσεις για τον ηλεκτρομαγνητισμό που είναι γνωστές και ως οι εξισώσεις του Maxwell. Μην τρομάζεις, δεν θα ασχοληθούμε μαζί τους, διότι όπως βλέπεις απαιτούν μαθηματικά που είναι πολύ πάνω από το επίπεδο της τάξης σου. Τις γράφω απλώς για να σου πω ότι από τις τελευταίες 2 εξισώσεις, αυτές εδώ που έχω βάλει μέσα σε κόκκινο πλαίσιο, προβλεπόταν θεωρητικά η ύπαρξη κάποιων οντοτήτων που αργότερα αποδείχθηκε ότι ήταν τα γνωστά μας ηλεκτρομαγνητικά κύματα. Τα ηλεκτρομαγνητικά κύματα ήταν από τις λίγες μέχρι τότε περιπτώσεις στη φυσική που προβλέφθηκαν πρώτα θεωρητικά και μετά έγινε η πειραματική επιβεβαίωση της ύπαρξής τους. Αυτή η πειραματική επιβεβαίωση έπρεπε να περιμένει πάνω από 20 χρόνια και έγινε από το γερμανό φυσικό Heinrich Hertz, ο οποίος χρησιμοποίησε μία συσκευή σαν αυτή που βλέπεις στα 1888. Τότε δημιουργήθηκαν πειραματικά τα πρώτα ηλεκτρομαγνητικά κύματα στο εργαστήριο, τα οποία δεν ανήκαν στην περιοχή του ορατού μέρους του ηλεκτρομαγνητικού φάσματος, αλλά στην περιοχή των ραδιοκυμάτων. Όπως γνωρίζεις από το προηγούμενο βιντεομάθημα, το οποίο μπορείς να παρακολουθήσεις αν δεν το έχεις δει πατώντας το σύνδεσμο που εμφανίστηκε πάνω δεξιά στην οθόνη σου, το ηλεκτρομαγνητικό φάσμα αποτελείται από μια ευρεία περιοχή συχνοτήτων που περιλαμβάνει συχνότητες πάρα πολύ μικρές δεξιά και πάρα πολύ μεγάλες αριστερά. Και μέσα σε αυτή την τεράστια περιοχή υπάρχει μια στενή λωρίδα, αυτή που βλέπεις εδώ, η χρωματιστή λωρίδα, που είναι από τα 400 νανομέτρ έως τα 700 νανομέτρ, που είναι και το ορατό μέρος του ηλεκτρομαγνητικού φάσματος. Αυτό δηλαδή που βλέπει ο άνθρωπος. Τα πρώτα ηλεκτρομαγνητικά κύματα που δημιουργήθηκαν στο εργαστήριο δεν ανήκουν σε αυτή την περιοχή του ορατού, αλλά στην περιοχή των ραδιοκυμάτων. Έτσι έγινε για πρώτη φορά με το Hertz η εκπομπή, μετάδοση και λήψη ηλεκτρομαγνητικών κυμάτων και επιβεβαιώθηκε ότι η ταχύτητά του στο κενό είναι ίση με την ταχύτητα του φωτός. Από εκεί και μετά παρουσίαζε μεγάλο ενδιαφέρον η αλληλεπίδραση αυτών των ηλεκτρομαγνητικών κυμάτων με την ύλη, διότι εκεί υπήρχαν κάποια φαινόμενα που δεν μπορούσαν να εξηγηθούν σύμφωνα με την κλασική ηλεκτρομαγνητική θεωρία του Maxwell. Αυτά τα φαινόμενα ήταν η ακτινοβολία του μέλωνος σώματος, το φωτοηλεκτρικό φαινόμενο και το φαινόμενο Compton. Θα ασχοληθούμε με λεπτομέρειες μαζί τους σε όλα τα επόμενα βιντεομαθήματα. Σήμερα όμως και για τα επόμενα 2 βιντεομαθήματα η προσοχή μας θα είναι στραμμένη στο πρώτο από αυτά, στην ακτινοβολία του μέλωνος σώματος. Είπα από την αρχή ότι όλα αυτά τα φαινόμενα ανήκουν σε εκείνη την περιοχή που περιγράφει την αλληλεπίδραση της ακτινοβολίας με την ύλη. Τι θα συμβεί δηλαδή αν οι ηλεκτρομαγνητικά κύματα πέσουν πάνω σε ένα υλικό σώμα? Τότε μπορούν να συμβούν 3 πράγματα. Ή τα ηλεκτρομαγνητικά κύματα θα πέσουν πάνω στο σώμα και θα γυρίσουν προς τα πίσω, ή θα πέσουν πάνω στο σώμα και θα απορροφηθούν από αυτό, ή θα πέσουν πάνω στο σώμα και θα περάσουν μέσα από αυτό. Φυσικά μπορούν να συμβούν και τα 3 αυτά μαζί. Δηλαδή ένα μέρος των ηλεκτρομαγνητικών κυμάτων να γυρίσει προς τα πίσω, ένα μέρος να απορροφηθεί και ένα μέρος να περάσει μέσα από το σώμα. Ας τα δούμε λιγάκι αυτά με λίγο περισσότερη λεπτομέρεια. Είπαμε ότι ένα μέρος των ηλεκτρομαγνητικών κυμάτων μπορεί να πέσει πάνω στο σώμα και να γυρίσει προς τα πίσω. Αυτό είναι το γνωστό φαινόμενο της ανάκλασης και διάχυσης. Ανάκλαση είναι όταν τα ηλεκτρομαγνητικά κύματα πέσουν πάνω σε μια τελείως λία επιφάνεια, οπότε γίνεται η λεγόμενη κατοπτρική ανάκλαση, ενώ διάχυση είναι εκείνο το φαινόμενο όπου η επιφάνεια είναι πιο τραχιά και όπως βλέπετε τότε τα ηλεκτρομαγνητικά κύματα ανακλώνται προς διάφορες κατευθύνσεις. Μέσω αυτού του φαινομένου τα αντικείμενα γίνονται ορατά σε εμάς, ενώ μας δημιουργείται και η αίσθηση του χρώματος. Αυτό θα το δούμε με λεπτομέρεια στη συνέχεια. Το δεύτερο φαινόμενο είναι η εισχώρηση και απορρόφηση. Δηλαδή τα ηλεκτρομαγνητικά κύματα να πέσουν πάνω στην επιφάνεια, να μπουν μέσα σε αυτή και να απορροφηθούν εξ ολοκλήρου από αυτή. Με αυτή τη διαδικασία μεταφέρεται ενέργεια στο σώμα, ενώ αυξάνεται η θερμοκρασία του. Μην ξεχνάς ότι τα ηλεκτρομαγνητικά κύματα, όπως είπαμε σε προηγούμενα βιντεομαθήματα, μεταφέρουν ηλεκτρομαγνητική ενέργεια. Αν λοιπόν απορροφηθούν από το σώμα, είναι επόμενο να μεταφέρουν την ενέργειά τους σε αυτό. Και τότε η θερμοκρασία του σώματος θα αυξηθεί. Και το τρίτο φαινόμενο είναι το φαινόμενο της εισχώρησης και διαπέρασης. Δηλαδή τα ηλεκτρομαγνητικά κύματα πέφτουν πάνω στην επιφάνεια και περνάνε μέσα από αυτή, όπως φαίνεται εδώ που μία ακτίνα περνάει μέσα από ένα γυαλί. Αυτά τα σώματα που μπορούν τα ηλεκτρομαγνητικά κύματα να περάσουν μέσα από αυτά είναι τα λεγόμενα διαφανή και ή μη διαφανή σώματα. Και δεν θα ασχοληθούμε με αυτά στη συνέχεια. Είπαμε ότι με το πρώτο φαινόμενο, το φαινόμενο της διάχυσης, τα αντικείμενα γίνονται ορατά σε εμάς, ενώ μας δημιουργείται και η αίσθηση του χρώματος. Με ποια διαδικασία μας δημιουργείται αυτή η αίσθηση? Δηλαδή, τι ακριβώς είναι το χρώμα? Εδώ πρέπει να έχεις υπόψη σου το εξής, ότι το λευκό χρώμα
είναι η σύνθεση όλων των συχνοτήτων του ορατού μέρους του ηλεκτρομαγνητικού φάσματος. Δηλαδή, αν πάρεις αυτή εδώ τη στενή περιοχή από τα 400 έως τα 700 νανομέτρα που έχει με τη σειρά τα χρώματα ερυθρό, πορτοκαλί, κίτρινο, πράσινο, μπλε, λουλακί και μοβ και τα ενώσεις όλα μαζί, τότε αυτό που θα δεις είναι λευκό χρώμα. Αυτό φαίνεται πολύ καθαρά στην πορσομοίωση που θα σου δείξω. Εδώ βλέπεις το λεγόμενο τροχό του νεύτωνα. Έχει όλα τα χρώματα του ορατού μέρους του ηλεκτρομαγνητικού φάσματος, τα οποία μπορείς να τα ξεχωρίσεις εδώ πολύ καθαρά. Αρχίζουμε και περιστρέφουμε τον τροχό και βλέπουμε ότι συνεχίζουμε να ξεχωρίζουμε τα χρώματα, αλλά όλο και πιο δύσκολα καθώς ο τροχός περιστρέφεται όλο και πιο γρήγορα. Σε κάποια στιγμή θα δούμε ότι θα αρχίσουν να θολώνουν αυτά τα χρώματα, το βλέπεις εδώ. Τα χρώματα αρχίζουν και αναμειγνύονται μεταξύ τους και βλέπεις πιο θολά τώρα τα χρώματα, δεν τα βλέπεις τόσο καθαρά όπως πριν. Εάν συνεχίσω να τον περιστρέφω όλο και πιο γρήγορα, τα βλέπεις όλο και πιο θολά. Και αν τον περιστρέψω πολύ γρήγορα, θα δεις ότι τότε βλέπεις λευκό χρώμα. Μέσα σε αυτό το λευκό χρώμα υπάρχουν όλα τα χρώματα που έβλεπες πιο πριν. Δες εδώ ότι αν αρχίσω να τον περιστρέφω πιο αργά, αυτά είναι τα ίδια χρώματα. Εδώ απλώς ο τροχός περιστρέφεται πιο αργά, δηλαδή το μάτι προλαβαίνει να δει τα διαφορετικά χρώματα, ενώ εδώ που περιστρέφεται γρήγορα, το μάτι δεν προλαβαίνει να δει την εναλλαγή των χρωμάτων, τα χρώματα αναμειγνύονται μεταξύ τους και βλέπεις αυτό το λευκό χρώμα. Το λευκό χρώμα λοιπόν δεν είναι ένα συγκεκριμένο χρώμα, αλλά είναι η μίξη όλων αυτών των χρωμάτων του ορατού, τονίζω, του ορατού μέρους του ηλεκτρομαγνητικού φάσματος. Άρα, αν κάποιο σώμα σας φαίνεται λευκό, αυτό σημαίνει ότι πάνω στο σώμα, πέφτοντας τα ηλεκτρομαγνητικά κύματα, όπως βλέπεις σε αυτό το σχήμα, ανακλώνται από αυτό, γίνεται το φαινόμενο της διάχυσης, αναμειγνύονται και στα μάτια μας φτάνει σε μας λευκό χρώμα ως μια σύνθεση όλων των χρωμάτων του ορατού μέρους του ηλεκτρομαγνητικού φάσματος. Όπως βλέπεις σε αυτό εδώ το σχήμα. Πάμε τώρα σε κάποιο άλλο χρώμα. Αν δεν βλέπουμε λευκό χρώμα, αλλά βλέπουμε κάποιο συγκεκριμένο χρώμα, πράσινο ας πούμε, όπως φαίνεται σε αυτό εδώ το φύλλο, ή μπλε όπως φαίνεται σε αυτή εδώ την επιφάνεια, ή κόκκινο όπως φαίνεται σε αυτή εδώ, τότε τι γίνεται? Αυτό σημαίνει, ας πάμε στο πράσινο φύλλο, ότι καθώς πέφτουν όλα τα χρώματα πάνω στο φύλλο, απορροφώνται από αυτό τα περισσότερα και μένουν εκείνα τα χρώματα που δίνουν την αίσθηση του πράσινου χρώματος, τα οποία με το φαινόμενο της διάχυσης επιστρέφουν στο μάτι μας. Όπως βλέπεις, πάνω εδώ στο πράσινο φύλλο πέφτουν όλα τα χρώματα του ορατού μέρους του ηλεκτρομαγνητικού φάσματος, και το κόκκινο και το πορτοκαλί και το κίτρινο, αλλά γυρίζει προς τα πίσω μόνο το πράσινο. Στην πραγματικότητα, όχι ακριβώς το πράσινο, δηλαδή μια μονοχρωματική ακτινοβολία, αλλά εκείνα τα χρώματα γυρίζουν προς τα πίσω που δίνουν, αν αναμειχθούν, την αίσθηση του πράσινου χρώματος. Δηλαδή βρίσκονται στη γειτονιά του πράσινου. Αντίστοιχα, εδώ απορροφούνται όλα τα χρώματα εκτός από το μπλε και εδώ όλα τα χρώματα εκτός από εκείνα που δίνουν την αίσθηση του κόκκινου χρώματος. Στην πραγματικότητα δε γίνεται το εξής περίεργο, ότι όταν βλέπεις για παράδειγμα αυτό το φύλλο ότι είναι πράσινο, το φύλλο, τη μοναδική ακτινοβολία που έχει διώξει προς τα πίσω είναι η πράσινη. Είναι αυτή που δεν έχει κρατήσει. Έχει κρατήσει όλα τα υπόλοιπα χρώματα εκτός από το πράσινο, το οποίο έχει διώξει προς τα πίσω. Εμείς βλέπουμε εκείνη την ακτινοβολία που το σώμα έχει απορρίψει, όχι αυτή που έχει κρατήσει. Και πάμε στο μαύρο χρώμα. Το μαύρο χρώμα στην πραγματικότητα δεν είναι χρώμα, αλλά είναι η απουσία χρώματος. Διότι στην περίπτωση που βλέπεις ένα σώμα μαύρο, όπως εδώ, τότε απορροφώνται όλες οι ακτινοβολίες του ορατού μέρους του ηλεκτρομαγνητικού φάσματος. Στην περίπτωση αυτή το σώμα κρατάει όλες τις συχνότητες και δεν απορρίπτει καμία. Τότε το σώμα φαίνεται σε εμάς μαύρο. Πάνω σε ένα σώμα βέβαια δεν πέφτουν μόνο ηλεκτρομαγνητικά κύματα του ορατού μέρους του ηλεκτρομαγνητικού φάσματος. Άλλωστε, όπως βλέπεις εδώ, αυτή η περιοχή είναι πάρα πολύ μικρή. Είναι μόνο από τα 400 νανομέτρα έως τα 700 νανομέτρα. Ενώ το ηλεκτρομαγνητικό φάσμα όσον αφορά τα μήκη κύματος είναι τεράστιο. Αρχίζει από μήκη κύματος 10⁻16 μέτρα, δηλαδή πάρα πολύ μικρά, και φτάνει σε τεράστια μήκη κύματος, όπως βλέπεις εδώ, που μπορεί να είναι και εκατομμύρια μέτρα. Άρα, πάνω σε ένα σώμα μπορούν να πέσουν και ακτινοβολίες που είναι αόρατες σε εμάς. Αλλά αυτές εμείς δεν τις αντιλαμβανόμαστε, διότι δεν διεγείρουν το αισθητήριο της όρασής μας. Εμείς αυτό που καταλαβαίνουμε είναι μόνο αυτή εδώ η περιοχή από 400 έως 700 νανομέτρα. Είναι σημαντικό βέβαια να καταλάβεις ότι και αυτά είναι ηλεκτρομαγνητικά κύματα, δεν διαφέρουν σε τίποτα από τις αόρατες ακτινοβολίες. Απλώς η όραση του ανθρώπου είναι ευαίσθητη σε αυτή την περιοχή. Υπάρχουν άλλα ζώα τα οποία βλέπουν σε μεγαλύτερο τμήμα του ηλεκτρομαγνητικού φάσματος. Για παράδειγμα, μπορούν να δουν και στις υπεριώδεις, όπως κάποια πουλιά ή κάποια ερπετά. Ο άνθρωπος όμως μπορεί να δει μόνο σε αυτή την περιοχή και αντιλαμβάνεται κάποια χρώματα ανάλογα με τη συχνότητα της ακτινοβολίας που αντιστοιχεί στο κάθε χρώμα. Δηλαδή, ο ανθρώπινος εγκέφαλος αντιστοιχεί
στα ηλεκτρομαγνητικά κύματα με συχνότητα κοντά στα 400 νανομέτ το μοβ χρώμα. Ενώ στα ηλεκτρομαγνητικά κύματα που έχουν μήκος κύματος κοντά στα 700 νανομέτ το κόκκινο χρώμα. Αφού έγινε αντιληπτό τι γίνεται όταν ηλεκτρομαγνητικά κύματα πέσουν πάνω σε μια επιφάνεια και πώς ο άνθρωπος αντιλαμβάνεται το χρώμα ενός σώματος, μπορούμε να πάμε στο κύριο μέρος του σημερινού βιντεομαθήματος που είναι ο ορισμός του μέλανος σώματος. Το μέλαν σώμα είναι μια ιδανική περίπτωση, δηλαδή είναι ένα σώμα που δεν υπάρχει στην πραγματικότητα και είναι σύμφωνα με τον ορισμό του σχολικού βιβλίου εκείνο το σώμα που απορροφά την ηλεκτρομαγνητική ακτινοβολία που προσπίπτει σε αυτό σε όλο το φάσμα της, δηλαδή όλες τις συχνότητες. Αυτό που λέει εδώ ο ορισμός είναι ότι θεωρούμε ένα σώμα στο οποίο αν πέσουν ηλεκτρομαγνητικά κύματα οποιασδήποτε συχνότητας και οποιοδήποτε μήκους κύματος, αυτά τα ηλεκτρομαγνητικά κύματα θα εισχωρήσουν σε αυτό και θα απορροφηθούν από αυτό. Σε αυτό θα επιμείνει λιγάκι για να το καταλάβεις. Έχουμε ένα σώμα στο οποίο πέφτουν πάνω του ηλεκτρομαγνητικά κύματα. Αυτά τα ηλεκτρομαγνητικά κύματα δεν ανήκουν μόνο στο ορατό μέρος του ηλεκτρομαγνητικού φάσματος. Μπορεί να ανήκουν σε οποιαδήποτε περιοχή, οποιασδήποτε μικρής ή μεγάλης συχνότητας ή μικρού ή μεγάλου μήκους κύματος. Το μέλαν σώμα θα απορροφήσει όλα αυτά τα ηλεκτρομαγνητικά κύματα. Δεν θα αφήσει τίποτα να περάσει μέσα από αυτό και να βγει από την άλλη μεριά, αλλά και δεν θα ανακλαστεί τίποτα, ούτε θα διαχυθεί τίποτα, δεν θα γυρίσει τίποτα προς τα πίσω. Με άλλα λόγια, όταν πέσουν ηλεκτρομαγνητικά κύματα πάνω σε ένα μέλαν σώμα όπως αυτό είχε οριστεί, αυτό το φαινόμενο εδώ της ανάκλησης και της διάχυσης δεν συμβαίνει σε ένα μέλαν σώμα. Δηλαδή δεν γυρίζει καθόλου η ακτινοβολία προς τα πίσω. Ούτε αυτό εδώ το φαινόμενο της εισχώρησης και διαπέρασης συμβαίνει σε ένα μέλαν σώμα. Δεν διαπερνάει τίποτα το μέλαν σώμα. Το μόνο φαινόμενο που συμβαίνει όταν ηλεκτρομαγνητικά κύματα πέσουν πάνω σε ένα μέλαν σώμα είναι το φαινόμενο της εισχώρησης και απορρόφησης. Δηλαδή τα ηλεκτρομαγνητικά κύματα θα μπουν μέσα στο σώμα και θα απορροφηθούν 100% από αυτό. Επαναλαμβάνω ότι δεν αναφέρομαι μόνο στο ορατό μέρος του ηλεκτρομαγνητικού φάσματος. Το μέλαν σώμα απορροφά ηλεκτρομαγνητικά κύματα σε οποιαδήποτε περιοχή του ηλεκτρομαγνητικού φάσματος και αν ανήκει. Ας πούμε δηλαδή ότι πάνω σε ένα μέλαν σώμα πέφτουν ηλεκτρομαγνητικά κύματα που ανήκουν στην περιοχή του υπερήθρου, μικροκύματα και ραδιοκύματα. Θα τα απορροφήσει το μέλαν σώμα. Επίσης θα απορροφήσει αν πάνω του πέσουν ηλεκτρομαγνητικά κύματα που είναι στις ακτίνες Χ, τις υπεριώδεις και το ορατό μέρος. Θα το απορροφήσει και αυτά. Δεν απορροφά δηλαδή μόνο τα ηλεκτρομαγνητικά κύματα στην περιοχή του ορατού, αλλά σε οποιαδήποτε περιοχή. Είπα από την αρχή ότι αυτό είναι μια ιδανική περίπτωση. Στην πραγματικότητα δεν υπάρχει ένα τέτοιο σώμα. Υπάρχουν όμως κάποια σώματα που προσεγγίζουν πολύ το μέλαν σώμα και μάλιστα ένα από αυτά είναι σώμα που έχουμε εθαλωμένη την επιφάνειά του, όπως λέει και το σχολικό βιβλίο, δηλαδή έχουμε βάλει πάνω στην επιφάνειά του καπνιά, εθάλη. Το να κατανοήσουμε πώς συμπεριφέρεται το μέλαν σώμα είναι πολύ σημαντικό. Γιατί μέσα από τη σύγκριση με αυτό μπορούμε να κατανοήσουμε πώς συμπεριφέρονται και τα πραγματικά σώματα. Μπορώ λοιπόν αρχικά να επαναλάβω ότι σε ένα μέλαν σώμα συμβαίνει μόνο εισχώρηση και απορρόφηση όλων των ακτινοβολιών και όχι διάχυση και διαπέραση. Επίσης, η ονομασία του μέλαν σώμα, το μέλαν σημαίνει μαύρο, υποδηλώνει ότι αυτό θα είναι ένα μαύρο σώμα. Αυτό όμως δεν είναι αλήθεια, διότι ισχύει μόνο στις χαμηλές θερμοκρασίες. Σε κάποιες υψηλότερες θερμοκρασίες το μέλαν σώμα λάμπει και μάλιστα λάμπει περισσότερο από όλα τα άλλα σώματα. Δηλαδή το μέλαν σώμα δεν είναι μόνο ένας απορροφητής, αλλά και ένας εκπομπός ηλεκτρομαγνητικών κυμάτων. Για να το καταλάβουμε αυτό, θα πρέπει να πούμε λιγάκι τι σημαίνει θερμική ακτινοβολία. Ονομάζεται λοιπόν η ακτινοβολία που εκπέμπεται από την επιφάνεια ενός σώματος λόγω της θερμοκρασίας του. Εάν βέβαια η θερμοκρασία του είναι πάνω από το απόλυτο 0 που είναι μείον 273,15 βαθμούς Κελσίου. Αυτό σημαίνει ότι αν έχουμε ένα σώμα και αυτό βρίσκεται σε κάποια θερμοκρασία, οποιαδήποτε και είναι αυτή η θερμοκρασία, τότε από το σώμα εκπέμπεται η ηλεκτρομαγνητική ακτινοβολία. Αυτή η ακτινοβολία που εκπέμπεται από ένα σώμα λόγω της θερμοκρασίας του, ξαναλέω, άλλες φορές μπορεί να είναι ορατή, όπως για παράδειγμα βλέπουμε το φως από τα ξύλα που καίγονται, και άλλες φορές μπορεί να είναι αόρατη σε εμάς. Δηλαδή να αποτελείται από μήκη κύματος που δεν ανήκουν στο ορατό μέρος του ηλεκτρομαγνητικού φάσματος. Όπως φαίνεται πολύ καθαρά σε αυτή εδώ την εικόνα. Στο δεξιό μέρος της εικόνας βλέπουμε τρεις ανθρώπους όπως τους αντιλαμβανόμαστε με την όρασή μας, και στο αριστερό μέρος βλέπουμε τους ίδιους ανθρώπους μέσω της θερμικής ακτινοβολίας που εκπέμπουν. Μα θα μου πεις, αυτή η ακτινοβολία είναι αόρατη. Ναι, και γι' αυτό χρειαζόμαστε ειδικές συσκευές για να αναπαραστήσουν αυτό εδώ το είδωλο που βλέπουμε. Συσκευές που μπορούν και μετατρέπουν την αόρατη υπέρυθρη ακτινοβολία που εκπέμπει το ανθρώπινο σώμα λόγω της θερμοκρασίας του σε ορατή ακτινοβολία. Με χρώματα τα οποία μπορούμε να αντιληφθούμε. Με μια κάμερα υπερύθρων δηλαδή μπορούμε να δούμε την αόρατη στο ανθρώπινο μάτι υπέρυθρη ακτινοβολία που εκπέμπεται από αυτούς τους τρεις ανθρώπους επειδή τα σώματά τους βρίσκονται σε θερμοκρασία πάνω από το απόλυτο 0.
Όλα τα σώματα λοιπόν εκπέμπουν αυτή την ακτινοβολία που λέγεται θερμική ακτινοβολία και ένα τέτοιο σώμα είναι και το μέλλαν σώμα. Έτσι και το μέλλαν σώμα θα εκπέμπει θερμική ακτινοβολία και το φάσμα αυτής της ακτινοβολίας περιλαμβάνει όλες τις συχνότητες του ηλεκτρομαγνητικού φάσματος, από τις πολύ μικρές έως και τις πολύ μεγάλες, όχι βέβαια με την ίδια ένταση. Άλλη συχνότητα μπορεί να είναι με μεγαλύτερη ένταση και άλλη με μικρότερη. Το μέλλαν σώμα λοιπόν δεν απορροφά μόνο ηλεκτρομαγνητικά κύματα, αλλά και εκπέμπει ηλεκτρομαγνητικά κύματα με τη μορφή θερμικής ακτινοβολίας λόγω της θερμοκρασίας. Αν ανακεφαλαιώσουμε λοιπόν κάποια συμπεράσματα για το μέλλαν σώμα, θα πρέπει να πούμε ότι απορροφά όλη την προσπίπτουσα σε αυτό ακτινοβολία ανεξάρτητα από τη συχνότητα ή τη διεύθυνση πρόσπτωσης. Αυτό φαίνεται και σε αυτή την εικόνα. Ό,τι πέσει πάνω στο μέλλαν σώμα απορροφάται από αυτό. Δεν ανακλάται τίποτα, ούτε περνάει μέσα από αυτό τίποτα. Δεύτερον, για οποιαδήποτε συχνότητα εκπέμπει περισσότερη ενέργεια από οποιοδήποτε άλλο σώμα στην ίδια θερμοκρασία. Δηλαδή, το μέλλαν σώμα δεν είναι μόνο ένας τέλειος απορροφητής, αλλά και ένας τέλειος εκπομπός. Διότι αφού απορροφά τη μεγαλύτερη ενέργεια, είπαμε ότι απορροφά όλα τα ηλεκτρομαγνητικά κύματα, αλλά τη μεγαλύτερη ενέργεια, τότε και θα εκπέμπει τη μεγαλύτερη ενέργεια. Ιδάλλως, συνεχώς η θερμοκρασία του θα αυξανόταν. Ενώ έχει παρατηρηθεί ότι αυτό αποκτά μια σταθερή θερμοκρασία όταν βρίσκεται σε θερμική ισορροπία, που σημαίνει ότι όση ενέργεια απορροφά από τα ηλεκτρομαγνητικά κύματα που πέφτουν πάνω του, άλλη τόση ενέργεια αποβάλλει μέσω της θερμικής ακτινοβολίας. Είναι λοιπόν και τέλειος απορροφητής και τέλειος εκπομπός. Και επίσης, το μέλλαν σώμα εκπέμπει την ίδια ένταση προς όλες τις κατευθύνσεις. Η ακτινοβολία που φεύγει από την επιφάνειά του προς οποιαδήποτε κατεύθυνση έχει την ίδια ένταση. Αυτό ήταν μια εισαγωγή για να καταλάβουμε λιγάκι τι σημαίνει μέλλαν σώμα. Στο επόμενο βιντεομάθημα θα ασχοληθούμε με τις ιδιότητες ακτινοβολίας του μέλλον σώματος. Μέχρι τότε, γεια σας και φυσικά μην ξεχνάτε τη μοναδική ανταμοιβή του καναλιού που δεν είναι άλλη από την εγγραφή σας.